Ένα ιδιαίτερο μεγάλο ζήτημα έχει προκύψει τις τελευταίες ημέρες με αφορμή τη λίμνη Βεγορίτιδα και τη διαπίστωση ότι η στάθμη των υδάτων έχει ανέβει 8 μέτρα περίπου τους τελευταίους 7 μήνες. Πρόσφατα στην περιοχή μετέβη ο αναπληρωτής Υπουργός Περιβάλλοντος, ο Γιάννης Τσιρώνης, ο οποίος βρίσκεται στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής και στη σύσκεψη άκουσε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Αλλά φαίνεται ότι το ζήτημα είναι λίγο πολύπλοκο. Κύριε Τσιρώνη, καλό σας μεσημέρι. Καλό μεσημέρι στους ακροάτες και στους ακροατές σας. Όπως διαπιστώσατε και εσείς, δεν είναι απλά ένα θέμα ότι ανέβηκε η στάθμη των υδάτων και υπάρχει πρόβλημα να πλημμυρίσουν καλλιέργειες γύρω από τη λίμνη, αλλά υπάρχει και πρόβλημα μόλυνσης των υδάτων. Είναι η Βεγορίτιδα ένα πολύ καλό παράδειγμα της αβίωτης ανάπτυξης που βιώσαμε όλα αυτά τα τελευταία 50-60 χρόνια, με αποτέλεσμα να κλαίμε όταν κατεβαίνει η λίμνη και να κλαίμε εξίσου και όταν ανεβαίνει, όπως κλαίμε και όταν φυσάει και όταν δεν φυσάει, και πάει λέγοντας. Είναι πραγματικά οι αποσπασματικές ενέργειες τον πρωί της προηγούμενης πολιτικής ηγεσίας συνολικά και γενικά της δημόσιας δίκης στην Ελλάδα που καρκινοβατεί, που οδήγησαν σε αυτά τα αδίέξοδα. Εδώ πέρα έχουμε έναν παραλογισμό στη λίμνη. Η λίμνη είναι στα χαμηλά ιστορικά της, να ξέρετε. Ακόμα και τώρα που ανέβηκε 8 μέτρα, είναι στα χαμηλά ιστορικά της. Είναι μια λίμνη η οποία είναι πραγματικά σημαντικότατος πόρος για την όλη τη Δυτική Μακεδονία. Είναι πάρα πολύ σύνθετη η γεωλογία της περιοχής και μάλιστα ακούσαμε στη σύσκεψη ότι ακόμα και οι καταράκτες έδεσες εξαρτώνται σε ένα μικρό βαθμό, αλλά σημαντικό, από το ύψος της στάθμης της λίμνης. Και όμως αυτή η λίμνη πριν μέχρι από 3-4 χρόνια απειλείται με εξαφάνιση, όπως είναι η Κορώνια. Και η εξαφάνιση συνεπάγεται, βέβαια, η μείωση του όγκου των υδάτων συνεπάγεται και πολλαπλασιασμό της μόλυνσης, γιατί ξέρετε ότι η μόλυνση συναρτάται από δύο παράγοντες. Το τι ρίχνω μέσα και σε ποιο όγκο το ρίχνω. Άλλο να ρίξω ένα δηλητήριο σε ένα ποτήρι νερό και άλλο σε ένα εκατομμύριο τόνους νερό, το καταλαβαίνετε. Αυτό που έπαθαμε στον Ασοπό, που η μείωση των υδάτων επέφερε τρομακτική αύξηση της ρήπανσης, ακόμα και όταν οι ρήπαντές ήταν ίδιες σε ποσότητα. Εδώ λοιπόν έγινε με πολύ πετυχημένο τρόπο από την περιφέρεια και τους αντιπεριφερειάρχες αυτή η σύσκεψη, που ήταν δημοκρατικότατη, ακούστηκαν όλες οι απόψεις. Υπάρχει διχασμός. Προφανώς υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι συνδέουν τη ζωή τους με τη λίμνη και καλά κάνουν, και υπάρχουν φυσικά και οι καλλιεργητές, οι οποίοι αυτές τις δεκαετίες που η λίμνη είχε κατέβει σε πολύ χαμηλά, χρησιμοποίησαν αυτές τις εκτάσεις, παραχωρήθηκαν αυτές τις εκτάσεις από τη δημόσια διοίκηση να καλλιεργήσουν. Και έχουν καλλιεργήσει πιστεύοντας ότι καλλιεργούν σε γη και όχι σε μια ζώνη η οποία μπορεί να ξαναγίνει λίμνη. Και είναι αυτή η αντίφαση αυτή τη στιγμή που καλούμαστε να λύσουμε. Υπάρχει λύση. Φυσικά υπάρχει λύση, για όλα υπάρχει λύση. Πρώτα απ' όλα, αυτό που δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή ακόμα είναι ένα σοβαρό διαχειριστικό σχέδιο της λίμνης και όλου του υδροφορέα της περιοχής, που δεν είναι μόνο αυτή η λίμνη, τέσσερις λίμνες, σύνολα σύν οι ποταμοί, που να ξέρουμε ποια είναι τα ανώτατα και όρια της λίμνης, που από εκεί και πέρα σημαίνει και νομικά ότι το δημόσιο αποζημιώνει για πλημμύρα, και ποια είναι τα κατώτατα όρια συναγερμού. Αυτό δεν έχει ποτέ γίνει. Το οποίο πρέπει να γίνει και να γίνει και με επιστημονικό τρόπο. Ώστε να ξέρουμε πού είναι αυτό που λέμε το ανώτατο και το κατώτατο όριο. Τώρα, αν προκύψει μια τέτοια επιστημονική μελέτη, ότι αυτό που λέμε ανώτατο όριο, ανώτατο που πρέπει να υπάρχει η λίμνη, είναι στα 5-25 μέτρα, στα 5-30, στα 5-22. Δεν έχει σημασία τυχαία τα νότα. Δεν είναι τυχαία, γιατί η λίμνη κάπου εκεί κινείται ιστορικά στο παρελθόν. Είχε φτάσει στο δεκαετία του 50 και στο 5-40. Υψόμετρο από τη θάλασσα ενώντας πάντα. Αν δούμε ότι έχει αυτό, με αυτό το πράγμα συνεπάγεται καταστροφή πολύ μεγάλων εκτάσεων καλλιεργειών, είτε πρέπει να δούμε μια λύση όπως κάνουμε στην Κάρλα, που δόθηκαν ιστορικά εκτάσεις καλλιεργητές και μετά επιδείχθηκε ότι αυτό ήταν καταστροφικό για τον υδροφορέα και τώρα η λίμνη ξαναπλημμυρίζει, που σημαίνει ότι τις εκτάσεις χάνονται τις καλλιέργειες και υποθέτω αυτοί οι άνθρωποι κάπως αποζημιώνονται, είτε, και προτάθηκε και αυτό, δεν είμαι εγώ ειδικός να το προκρίνω, αλλά λέω υπάρχουν λύσεις, να γίνουν κάποια αναχώματα εκεί που υπάρχουν καλλιέργειες, ώστε μια ενδεχόμενη αύξηση της λίμνης κατά 2-3 μέτρα να μην συνεπάγεται καταστροφή των καλλιεργειών. Κύριε Υπουργέ, όμως την ίδια τη στιγμή έχουμε και το πρόβλημα το ότι στη λίμνη καταλήγουν και ύδατα από ρυχεία και από ατμοηλεκτρικούς σταθμούς της ΔΕΗ. Αυτό πώς αντιμετωπίζεται? Ακριβώς αυτό είναι το ζήτημα που λέω ότι πρέπει να γίνει πλήρης πλέον και πλήρης διαχειριστική μελέτη. Στη διαχειριστική μελέτη βλέπεις όλες τις ενδεχόμενες εισρωές και όλες τις ενδεχόμενες εκροές. Αυτή τη στιγμή πάντως, για να καταλαβαίνουμε γιατί μιλάμε, η λίμνη, το κατώτατο όριο από το οποίο γινόταν κάποτε ιστορικά από τη ΔΕΗ η
η τροφοδότηση του Άγρα, του υδραυλικού έργου, ήταν στα 5-15,5. Αυτό προφανώς μπήκε εκεί, γιατί υποθέτω ότι από εκεί και κάτω ούτε η ΔΕΗ δεν ήθελε να παίρνει. Την εποχή ακόμα που δεν υπήρχε και η οικολογική ευαισθησία. Το να πούμε ότι το 5-15,5 που είναι το κατώτο όριο που είχε ορίσει και η ΔΕΗ και βάλει και από τις υπουργικές αφορές, φαίνεται ότι είναι ένα όριο που από εκεί και κάτω απαγορεύονται ακόμα και οι υδροληψίες από τις γεωτρήσεις. Είναι λέει το όριο συναγερμού. Το να βάλουμε, γιατί έχουμε ήδη καταστάσεις κέντρο επεξεργασίας λιμάτων στα 5-19-5-20 αν θυμάμαι, το να βάλουμε τόσο μικρό όριο, το 5-15 ήταν το όριο που από εκεί κάτω κινδυνεύει λίμνη, και το 5-19 να το πάνω είναι μια διαχειριστική διαφορά πάρα πολύ μικρή. Μπορούμε βέβαια να εκμεταλλευτούμε αυτό που είπατε, ότι η ΔΕΗ ρίχνει εκεί μέσα νερά, άρα μπορεί να ελέγχεται με ανθρωπογενή παράγοντα η εισρωή, καλό. Ότι έχουμε έναν έλεγχο, δεν είναι μόνο τα τυχαία, μόνο οι βροχοπτώσεις και τα χιόνια. Άρα αν έχουμε πολλές βροχοπτώσεις μπορούμε να περιορίσουμε αυτά που ρίχνει η ΔΕΗ. Είναι ένα κομμάτι της διαχειριστικής επεξεργασίας. Αλλά είναι προφανές ότι αυτό το όριο από 5-15 μέχρι το 5-19 είναι πάρα πολύ μικρό και δεν νομίζω ότι είναι βιώσιμο. Αυτό... Θα πρέπει να υπάρχει ένα μεγαλύτερο περιθώριο. Αυτό το διαχειριστικό σχέδιο που είπατε, που ζητήσατε κιόλας στην σύσκεψη, πότε περιμένετε ότι θα είναι έτοιμο? Πιστεύω πάρα πολύ σύντομα, σε λίγους μήνες, αυτό το πράγμα παραγγελθεί και υπάρχουν και χρήματα ΕΣΠΑ για αυτά τα πράγματα, μπορεί να γίνει αυτό το διαχειριστικό σχέδιο. Και να ξέρουμε αυτή τη στιγμή που βρίσκεται η λίμνη από οικολογική άποψη και πού πρέπει να βρίσκεται. Και άρα μετά. Και πέρα να δούμε οι εγκαταστάσεις που έχουν γίνει, γιατί σας λέω υπάρχουν και μόνιμες εγκαταστάσεις, όπως το κέντρο επεξεργασίας λιμάτων, πώς θα προστατευτούν από πλημμύρες. Μπορούμε να το δούμε αυτό. Όσον αφορά... και ένα κομμάτι της μελέτης. Φυσικά ακριβώς για να προστατευτούν και οι αγρότες. Όσον αφορά μετρήσεις στα ύδατα και αναφέρομαι σε ενδεχόμενη μόλυνση, υπάρχει κάποια μέτρηση? Γίνονται μετρήσεις. Από ό,τι κατάλαβα στη σύσκεψη υπήρξαν παράπονα, αν και δεν ήταν το κύριο αντικείμενο της, πάντως υπήρξαν παράπονα από τους αγρότες ότι η λίμνη όσο μικραίνει όγκος της, τα ψάρια δεν τρώγονται, και τέτοια παράπονα, τα οποία βέβαια δεν ήμουν σε θέση εκείνης να τα αξιολογήσω, ακούστηκαν όμως, και είναι προφανές ότι και αυτό είναι κομμάτι που πρέπει να εξετάζεται επισταμένα. Γιατί η λίμνη αποτελεί, δεν είναι μονάχα, είναι και η υγεία των περίοικων. Σωστό. Και είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να αντιμετωπίσετε και να το κοιτάξετε λίγο πιο επισταμένα, νομίζω, καθότι όχι μόνο το διαχειριστικό σχέδιο, αλλά όπως αναφέρατε είναι και η υγεία των κατοίκων, επαγγελματίες οι οποίοι ασχολούνται. Για το πόσο πρέπει να απέχουν οι ψεκασμοί και οι χημικές υποβοηθήσεις των φυτών από τις όχθες μιας λίμνης. Υπάρχει νομοθεσία αυτό το πράγμα. Το θέμα είναι κατά πόσο τηρούνται, όπως και σε πολλές άλλες περιπτώσεις. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστούμε για όλες τις διευκρινήσεις και ελπίζω σύντομα να έχουμε εξελίξεις και σε αυτό το θέμα. Να είστε καλά, καλό σας απόγευμα. Να είστε καλά.